Σήμερα θα φτιάξουμε αγκινάρες με μανιτάρια, λεμονάτα. Παίρνουμε 1 κιλό αγκινάρες, 500 γραμμάρια μανιτάρια, 3 σκελίδες χόρδο πολτοποιημένες, 2 κρεμμύδια ξερά πολτοποιημένα, 1 ποτηράκι του κρασιού λευκό κρασί, 6 κουταλιές της σούπας λάδι, 1 κουταλιά της σούπας αλάτι και λίγο πιπέρι, το χυμό από 2 λεμόνια, 1 φινόκιο, 4 κρεμμυδάκια φρέσκα πολτοποιημένα, μισό ματσάκι μαϊντανό, μισό ματσάκι άνηθο. Έχουμε πάρει το σκεύος 32 cm 5 λίτρων hot pan της MZ. Έχουμε πολτοποιήσει τα κρεμμύδια και βάζουμε μέσα τις 6 κουταλιές της σούπας λάδι. Και τσιγαρίζουμε. Λιώνουμε και το σκόρδο. Βάζουμε μέσα και τα μανιτάρια. Για να τσιγαριστούν και αυτά. Τα αφήνουμε να τσιγαριστούν καλά. Τα σβήνουμε με κρασί. Περιμένουμε να φύγει το αλκοόλ και βάζουμε μέσα όλα τα υπόλοιπα υλικά. Και βάζουμε και το λεμόνι. Αλάτι, πιπέρι.
Ξεκινήσαμε το μάτι στο 7 όταν τσιγαρίσαμε τα κρεμμύδια και βάζουμε 35 λεπτά στο καρότο. λεπτά. Μόλις ο κόκκινος δείκτης φτάσει στην μπριζόλα, χαμηλώνουμε το μάτι από το 7 στο 3 ή 2 και μόλις φτάσει στο καρότο θα μαγειρευτεί το φαγητό μας 35 λεπτά. Κλείνουμε το μάτι και σερβίρουμε. Δεν βάλαμε καθόλου νερό, αλλά να δείτε μόλις ανοίξουμε το καπάκι πόσο ζουμάκι θα έχει μέσα. Και είναι έτοιμο το φαγητό μας. Υπέροχο! Σερβίρουμε. Και είναι υπέροχο το φαγητό μας. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.